Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Παπανικήτας και αν σας αρέσουν τα ιστορικά αυτοκίνητα και γενικότερα τα αυτοκίνητα, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να βλέπετε βιντεάκια και να παρακολουθείτε τι μπορείτε να φτιάξετε και εσείς μόνοι σας στο δικό σας αυτοκίνητο. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα αυτοκίνητο ενός φίλου και έχει ένα γνωστό πρόβλημα που αρκετά αυτοκίνητα έχουν. Ξεθοριασμένα φώτα. Τα πιο σύγχρονα αυτοκίνητα λοιπόν έχουν πλαστικά φώτα, τα οποία ο ήλιος τα καταστρέφει, τα κάνει πολλά και κίτρινα. Όταν λοιπόν ξεθοριάζουν και κυτρινίζουν τα φώτα μας, δεν φέγγουν καλά το βράδυ όταν θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε και είναι σαν να έχουμε κεράκια. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας δείξω έναν τρόπο W40, το οποίο αντικειμενικά το W40 είναι όταν δεν έχουν κυτρινήσει και ξεκινάνε να ξεθοριάζουν, μπορείτε να ρίξετε και για λίγες μέρες μέχρι να πληθούν μπορεί να γυαλίζουν λίγο. Ούτε οδοντόκρεμα θα βάλουμε. Τα συγκεκριμένα φανάρια, η αλήθεια είναι ότι ο φίλος ο Δημήτρης έχει δοκιμάσει διάφορα προϊόντα, οδοντόκρεμες και όλα αυτά, τα οποία δεν είχαν αποτέλεσμα σοβαρό από ό,τι βλέπετε, και μάλιστα όσο δεν τα κάνουμε με ένα προϊόν σωστό, τόσο γίνονται χειρότερα. Λοιπόν, μην λέμε πολλά λόγια, να δούμε πώς είναι τα φώτα και πώς θα γίνουνε. Λοιπόν, απλά πράγματα, το έχουμε ξαναπεί. Ένα ψεκαστήρι, νεράκι, ένα σπουδεράκι ουσιαστικά για να καθαρίσουμε σκόνες που μπορεί να υπάρχουν. Τώρα αν κάποιος θέλει να το σαπουνίσει και μετά να το καθαρίσει, δεν είναι κακό. Νεράκι ρίχνουμε, καλό είναι. Χαρτοτενία. Το βοηθούμε. Δεν βγαίνει και πολύ καλά, η αλήθεια είναι, γιατί έχουμε ρίξει νερό, αλλά δεν πειράζει. Η χαρτοτενία τη βάζουμε ουσιαστικά για να μην υδατινίσουμε το προφυλακτήρα. Δεν είναι έναν άλλο λόγο. Αν και το αυτοκίνητο δεν θα είχε προβλήματα από γραντζουνιές. Θα μπορούσαμε να το σκουπίσουμε λίγο, να περιμένουμε να στεγνώσει. Τρομερή γερμανική εταιρεία. Δεν χρησιμοποιούμε οδοντόκρεμα κολληνός. Δεν έχει πολλά πράγματα μέσα, αλλά τα πράγματα που έχει είναι θαυματουργά. Λοιπόν, έχει ένα μικρό τακάκι, το οποίο θα μας βοηθήσει. 2.000, μας φεύγουνε, φυσάει λίγο, 3.000 και 5.000. Αυτά θα τα ξεκινήσουμε και θα τα κάνουμε με τη σειρά. Λοιπόν, για να μην το ψάχνουμε, στο παριοέδας θα τα βάλουμε εδώ. Θα ξεκινήσουμε με 2.000, ξαναβρέχουμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε να κλείνουμε το φως μας. Όπως βλέπετε, αυτό
δεν είναι βρωμιά στην προηγούμενη περίπτωση. Είναι το πλαστικό το οποίο έχει χαλάσει. Θα σας πω λοιπόν ότι έχω ξανακάνει κάποια φώτα και επειδή κάθε εταιρεία χρησιμοποιεί, μάλλον δίνει τις δικές της πληροφορίες, το πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε τα πράγματά της και καλό είναι να τηρούμε αυτά που γράφει κάθε εταιρεία. Θα σας πω το εξής, ότι αναγράφει ότι πρέπει το πρώτο χέρι να το κάνουμε στο έτσι, το δεύτερο χέρι πρέπει να το κάνουμε στο κάθετο, αυτό προφανώς γίνεται για να μην φάμε και χαλάσουμε και χρηστεύσουμε το φως του αυτοκινήτου, το εννοώντας το πλαστικό. Δεν είναι δύσκολο να το χαλάσουμε. Γι' αυτό θα πρότεινα γενικότερα κάποια πράγματα τα οποία, όπως τα φώτα είναι τα μάτια μας στην οδήγησή μας το βράδυ, καλό είναι να τα κάνουμε σωστά και όχι πρόχειρα, για να έχουμε αποτέλεσμα. Αν δεν δούμε κάτι καλά μπορεί να τρακάρουμε, παιδιά. Οπότε μην μπαίνουμε στη διαδικασία και σκεφτόμαστε μόνο ότι για να έχουμε σωστά φώτα πρέπει να αγοράσουμε καινούργια φώτα. Μπορούμε να τα στηρίσουμε με σωστά προϊόντα. Άλλωστε υπάρχει μια παροιμία που λέει ότι τα εργαλεία κάνουν το μάστορα και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είπαμε οριζόντια, κάθετα και μετά με το άλλο νούμερο θα κάνουμε ξανά οριζόντια. Λοιπόν, κάναμε με 2.000 οριζόντια, κάναμε με το 3.000 κάθετα και με το 5.000 ξανακάνουμε οριζόντια. Αυτό το κάνουμε για να μην τρώμε λάθος το πλαστικό του φαναριού και για να κατεβαίνουν οι γραμμές που μπορεί να έχει σωστά. Λοιπόν, από ό,τι είδατε έχει καθαρίσει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε την αλυφή μας. Λοιπόν, ζητάμε την αλυφή, απλώνουμε όλο αυτό εδώ, το δίνουμε λίγο χρόνο. Αν κάποιος έχει τριβείο, μπορεί να το κάνει με το τριβείο, είναι πιο εύκολο από το να τρίβει συνέχεια. Δίνουμε λίγο το χρόνο του. Και η τελευταία μας δουλειά που έχουμε να κάνουμε, σκουπίζουμε
Βλέπουμε το αποτέλεσμα από το τρίψιμό μας. Νομίζω έχει τεράστια διαφορά. Φαίνεται μέσα το φως μας. Λοιπόν, νομίζω ότι ήταν πολύ δύσκολο, ήταν πολύ απλό. Δεν είναι κάποια τέχνη. Σωστά προϊόντα, οδηγίες χρήσης για να έχουμε αποτέλεσμα. Αυτό είναι λοιπόν το φάρμακό μας, όπως λέω πάντα. Άμα θέλετε να κάνετε τα φώτα σας να ξαναέρθουν σε κατάσταση καινούριου, νομίζω είδατε δεν είναι δύσκολο. Έχει τα πάντα, γυαλοχαρτάκια, τις κρέμες, το τακάκι του. Τρομερή εταιρεία, γερμανική. Βλέπουμε αποτέλεσμα, δεν βάζουμε οδοντόκρεμες, δεν χαλάμε τα φώτα μας. Νομίζω ότι φαίνεται διαφορά. Αν σας άρεσε λοιπόν το βιντεάκι, κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατάτε like για να δείτε και τα επόμενα βιντεάκια μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή συνέχεια.